Όλοι σας λένε ότι αν ρίξετε σόδα στο βάζο θα κρατήσουν 10 μέρες παραπάνω. Ήρθε η ώρα να πούμε την αλήθεια. Φυσαλίδες, μέταλλα, οξύτητα. Ακούγεται σαν το απόλυτο μαγικό hack. Σωστά. Η αλήθεια είναι κάπως διαφορετική. Ναι, το ανθρακούχο νερό είναι ελαφρώς πιο όξινο και μπορεί να βοηθήσει ελάχιστα στη μείωση των βακτηρίων. Αλλά οι φυσαλίδες δεν κάνουν απολύτως τίποτα. Και σίγουρα δεν πρόκειται να χαρίσουν 10 επιπλέον ημέρες ζωής στα λουλούδια σας. Αυτό που κάνει την πραγματική, ορατή διαφορά είναι τα βασικά. Πεντακάθαρο νερό, μια φρέσκια διαγώνια κοπή και φως. Γι' αυτό στο Λουλούδια Online δεν βασιζόμαστε σε μαγικά κόλπα. Κάθε ανθοδέσμη που φεύγει από εμάς έχει ήδη δεχτεί την ιδανική περιποίηση. Εμείς βάζουμε την τέχνη, εσείς απλά βάζετε καθαρό νερό. Οι φυσαλίδες είναι για εντυπωσιασμό. Η σωστή φροντίδα είναι αυτή που δίνει ζωή. Την επόμενη φορά αφήστε τη σόδα στο ψυγείο σας και τα λουλούδια επάνω μας. Μπείτε στο luludiaonline.gr και βρείτε τα αγαπημένα σας.